Σήμερα θα αντιμετωπίσουν δύο νέους αντιπάλους. Ποιοι είναι αυτοί, τους βλέπουμε αμέσως. Με λένε Δήμητρα Λοβέρδου, είμαι 35 χρονών. Τρίτη φορά σήμερα στην εκπομπή και θα συνεχίσουμε για περισσότερες μέρες. Με λένε Σίση, είμαι η μητέρα της Δήμητρας. Με έχει φέρει εδώ για να μαγειρέψουμε, γιατί πιστεύει ότι δεν ξέρω να μαγειρεύω και ότι μαγειρεύει καλύτερα. Δεν έχω κανένα άγχος, μόνο να πετύχω. Και αυτό έχω στόχο. Ήρθα εδώ γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά από γραμμάρια και από μαγειρέματα. Όχι γιατί είμαι μαγείρισα, αλλά γιατί είμαι κομμώτρια. Αισθάνομαι οδοστρωτήρας. Δεν ξέρω αν θα τις ακούει όλες τις εντολές η μαμά, δεν ξέρω αν θα είναι γρήγορη, δεν ξέρω πραγματικά... Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Θα τους φάω όλους. Εδώ λοιπόν με τον Δημήτρη και την κυρία Μαρία. Ο Δημήτρης κρατάει την επιταγή των 2.000 ευρώ. Δεν ξέρω, κοιμάσαι μαζί τη. Σε πέτυχα στον δρόμο και την είχε στο μηχανάκι μπροστά. Έτσι, κατέβηκα μια βόλτα. Κατέβηκα μια βόλτα στο μικρολίμωνο και την είχα μαζί μου μπροστά. Πώς αισθάνεσαι, Δημήτρη μου, δύο φορές νικητή, τα δύο πρώτα παιχνίδια κατάφερες χωρίς να ξέρεις να μαγειρεύεις να κερδίσεις. Τη σιγουριά της μάνας. Μάνα είναι μόνο μία, εντάξει. Κυρία Μαρία μου, το περίμενε αυτό από τον Δημήτρη, ο οποίος δεν έχει μαγειρέψει ποτέ. Τρώει καλά, φαίνεται αυτό, το είπε και ο ίδιος. Αλλά δεν είχε μαγειρέψει ποτέ, δεν είχε μπει στην κουζίνα. Τώρα, μετά τις δύο επιτυχίες που έκανε... Τώρα θα μαγειρεύω από εδώ και πέρα. Σίση. Σίση. Πες και Σίση. Ποια είναι δίπλα σου? Η κόρη μου, η Δήμητρα. Η Δήμητρα, η κόρη. Γεια σου, βέβαια. Μάρκο. Γεια σου, Δήμητρα, είσαι καλά? Είμαι καλά, εσύ? Δεν με βλέπεις? Σε βλέπω υπέρκομψο. Μπορώ να πω, στυλάκι. Είναι το ρουχαλάκι φορά, είναι το κορμί τέτοιο, φυσάει, φυσάει. Θέλω να σου πω, Δημήτρη, ότι εδώ βλέπεις μία μαμά και μία κόρη. Ποιο είναι το μυστικό της υπόθεσης? Ότι δεν μαγειρεύει η κόρη, μαγειρεύει η μαμά κάτω από τις εντολές και τις οδηγίες της κόρης. Αντιστρέφονται οι ρόλοι εδώ. Γιατί η μαμά δεν έχει μαγειρέψει σχεδόν ποτέ στη ζωή της, πολύ λίγα πράγματα. Και ακόμα και σήμερα η κόρη Δήμητρα της πάει τάπερ με φαγητά για να τρώει. Πώς το βλέπεις αυτό? Δεν το περίμενες να γίνει ποτέ? Καν, δεν μπορώ να μιλήσω. Και έχει μείνει άφωνος ο Δημήτρης. Έτσι αλήθεια είμαστε τώρα. Εμείς. Αντιστρέφουμε αλήθεια τα πράγματα, τα καθεστημένα όλα αυτά και πάμε κόντρα. Είναι μια περίεργη σχέση, μάνα και κόρη, κόρη και μάνα. Μια κόντρα διαρκής έτσι όλα αυτά τα χρόνια από τότε που ήρθε στη ζωή. Η Δήμητρα, τι ακριβώς συμβαίνει? Σίση, για πες. Είμαστε αγαπημένες. Όταν όμως είμαστε στην κουζίνα, πέφτουν μαχαίρια. Εντάξει, επειδή βρίσκονται στην κουζίνα. Γίνονται στην κουζίνα. Άμα ήσασταν στην κρεβατοκάμαρα, θα πέφτουν μαξιλάρια. Κούπουλα και έτσι, χάμος. Σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι καλή μαγείρισα? Είναι. Από πού έμαθε να μαγειρεύει, αφού η μαμά δεν ξέρει? Έμαθε από τον παππού. Από τον μπαμπά σου δηλαδή? Ναι, τον μπαμπά μου. Ο οποίος μαγείρευε καλά? Πάρα πολύ καλά. Πού είχε μάθει ο παππούς? Ο πατέρας μου είχε μάθει από τον πατέρα του. Ο πατέρας του από πού είχε μάθει? Κάπου κάπου είχε μάθει. Αλλά μαγείρευε πάρα πολύ καλά. Έκανε και αυτοσχεδιασμού μόνο του. Τι τώρα που μαγείρευε, δηλαδή έκανε μιμήσει και τέτοια κόλπα. Διάφορα, ναι. Ή αυτοσχεδιασμού στο φαγητό. Στο φαγητό. Χρειάζεται αυτοσχεδιασμού στο φαγητό, έτσι. Αυτό είναι το πάνω. Έτσι. Γιατί όποια συνταγή και να βάλει κάτω να την κάνει, άμα δεν αυτοσχεδιάσει και λίγο. Πρέπει να δουλέψει και λίγο. Όποια συνταγή και να κάνει, αν δεν βάλει αγάπη, δεν υπάρχει περίπτωση να σου πετύχει. Ο πατέρα μου μαγείρευε με αγάπη. Ναι, αλλά αυτό ήταν και σπόντα για σένα, νομίζω. Το ξέρω. Ότι εσύ με το ζόρι μαγειρεύεις όταν μαγειρεύεις, γι' αυτό και δεν σου πετυχαίνει το φάι. Γι' αυτό φτιάχνω κανένα τοστάκι και περνάει η μέρα. Βάζεις το τυρί και από πάνω τη γαλοπούλα ή τη γαλοπούλα για πάνω τυρί? Όπως μου έρθει. Και πού ξέρεις ποια είναι η καλή πιάνα από δίπλα? Το γυρνάω, το τόστο στην άλλη πλευρά. Άμα κόβει το ρημάδι, Αυτή είναι η Σίση, αυτή είναι η Δήμητρα, αυτό ο Δημήτρη και αυτή είναι η κυρία Μαρία. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να μαγειρεύουμε. Είναι η κίτρια ομάδα, ο Δημήτρης δηλαδή και η κυρία Μαρία θα επιλέξουν ποιος θα μαγειρέψει πρώτος. Την προηγούμενη φορά ο Δημήτρης έδωσε το δικαίωμα στην αντίπαλη ομάδα να μαγειρέψει πρώτη. Ήταν κίνηση τακτική, θα κάνει σήμερα το ίδιο. Φυσικά. Γιατί φυσικά. Δημήτρη μου? Γιατί έτσι μ' άρεσε. Εντάξει ρε φίλε, δεν παρεξηγήσει, δεν είπα τίποτα. Έτσι. Δεν μπορώ και να πω και να θέλω, δεν μπορώ. Εμείς πάντως δεν παρεξηγούμαστε. Δεν πλησιάζω. Προηγούνται κυρίες. Τώρα είμαι καλυμμένος. Οπότε. Περνάτε εσείς στο παρατηρητήριο και εσείς στην κουζίνα.